φυλακισμένη. Αδερφούλα μου. Υπάρχει άραγε καμιά κατάρα από την κληρονομιά του πατέρα μας του Ιδίποδα που να μην την έστειλαν ακόμα οι θεοί στη ζωή μας. Με την ανίδα πόνο, πίκρα, ντροπή, ατιμία, τίποτα που να άλυψε από τις δικές σου και από τις δικές μου συμφορές. Τώρα τι είναι αυτό πάλι που λένε πως διακήρυξε πριν από λίγο σε όλη την πόλη ο βασιλιάς ο Κρέων? Ξέρεις τίποτα? Άκουσες ή δεν πήρες είδηση τι εχθρική πράξη ετοιμάζει για τους πολύ αγαπημένους μας νεκρούς? Τους πολύ αγαπημένους μας? Εγώ τουλάχιστον, Αντιγόνη, δεν άκουσα ούτε καλό ούτε κακό από τη στιγμή που χάσαμε τα δύο τα αδέρφια μας, που αλλού σκοτωθήκανε μέσα σε μια μέρα. Και αυτή τη νύχτα, αφότου έφυγε και χάθηκε ο στρατός του Άργους, δεν ξέρω τίποτα για να χαρώ ή να λυπηθώ παραπάνω. Καλά το ξέρω. Γι' αυτό σε φώναξα έξω από τις πύλες, για να μ' ακούσεις μόνο εσύ. Μα τι τρέχει? Φαίνεσαι αναστατωμένη για αυτό που θέλεις να μου πεις. Δεν το έμαθες πως... Ο Κρέων τιμάει μεταθεί τον έναν από τους δυο μας αδερφούς και τον άλλον τον ετοιμάζει. Για τον Ετεοκλή σωστά λένε πως πρόσταξαν να τον θάψουν με όλες τις νεκρικές τιμές. Για το κουφάρι του αξιολείπητου του Πολυνίκη είπαν πως διαλάλησε σε όλο τον κόσμο να μην το σκεπάσουν με χώμα, ούτε να το μυρολογήσουν. Να τα αφήσουν άταφο και άκλαυτο, να το χαρούνε τα όρνια που τριγυρίζουν για ψοφίμου. Και όποιος τολμήσει να παρακούσει την προσταγή του θα θανατωθεί με δημόσιο λιθοβολισμό. Μάθε τα λοιπόν αυτά. Και τώρα θα δείξεις αν είσαι άξια της γενιάς σου ή αν θα την τροπιάσεις. Δυστυχισμένη, αν τα πράγματα φτάσανε όσα με εκεί, εγώ έτσι κι αλλιώς τι μπορώ να σου κάνω παραπάνω? Σκέψου αν θα βοηθήσεις και αν θα συνεργαστείς. Σε τι τρέλα? Τι έβαλες στο μυαλό σου? Να θάψουμε μαζί τον νεκρό. Αλλή μονό μας. Τώρα που απομείναμε μόνο οι δυο μας, σκέψου τι τέλος κακό θα βρούμε να ψηφίσουμε την προσταγή και την εξουσία του βασιλιά. Πρέπει να νιώσεις πως γεννηθήκαμε γυναίκες και δεν μπορούμε να τα βάζουμε με άντρες. Ο βασιλιάς είναι πιο δυνατός από εμάς. Και ας σκύψουμε το κεφάλι και σε αυτά και σε χειρότερα. Εμένα, ας με συγχωρέσουν οι νεκροί να αναγκάζουμε να υποταχτώ στη βία. Μα δεν θα παρακούσω αυτούς που μας εξουσιάζουν. Είναι ανόητο να κάνεις πράγματα που ξεπερνούν τη δύναμή σου. Ούτε κι αν μπορούσα να σε προστάξω. Ούτε κι αν το ήθελες ακόμα θα νιώθα χαρά τώρα πια να έρθεις μαζί μου. Πίστευε λοιπόν ότι καταλαβαίνεις. Μα εγώ εκείνον θα πάω να τον θάψω. Και εσύ αν το νομίζεις σωστό, περιφρόνησε τα ιερά και τα όσια. Δεν τα περιφρονώ. Μα είμαι γεννημένη αδύνατη για να τα βάλω με ολόκληρη πολιτεία. Αυτά είναι προφάσεις. Αλλημονό σου, δυστυχισμένη, τρέμω για σένα, ναι. Μην νοιάζεσαι για μένα, ναι. Τη δική σου ζωή κοίταξε να εξασφαλίσεις. Αφού το θέλεις έτσι πήγαινε. Μα ξέρετε πως είσαι τρελή. Μα αληθινή αδελφή για τον αδελφό σου. Ξημερώνει η ομορφότερη μέρα για την εφτάπηλη Θήβα. Η χρυσή λιαχτίδα πρόβαλε επιτέλους πάνω από τις δίρκες στα νερά. Και ο στρατός του Άργους, ο Πάνοπλος, με τις λευκές ασπίδες, πήρε δρόμο και φεύγει πιο γρήγορα από ό,τι μας ήρθε. Ο στρατός που κουβάλισε στη γη μας ο Πολυνίκης με τους αδιάλακτους καυγάδες του και που έπεσε πάνω από τα κεφάλια μας σαν αετός με χιονάτες φτερούγες. Ο στρατός με τα πολλά σιδερικά και τις αλογοουρές της περικεφαλαίας. Να, εδώ στρατοπέδευσε, πάνω από τα σπίτια. Να κυκλώσει με τις φωνικές του λόγχες τις 7 πύλες. Μα έφυγε πριν τα δόντια του χορτάσουνε με το αίμα μας. Πριν βάλει φωτιά στα στεφάνια των πύργων μας. Τέτοιο χτύπημα έφαγε στα νότα από εμάς τους Θηβαίους.
που έχουμε δράκου ρίζα και δύσκολη μάχη κερδίσαμε. Γιατί ο Ζεύς που μας βόηθησε συγχαίρενε τους καυχισιάριδες. Και όταν τους είδε να ορμάνε στα τείχη σαν χήμαρος, ξυπασμένοι από τον κρότο που κάνανε τα χρυσά τους τα όπλα, με κεραυνό γκρεμοτσάκησε αυτόν που σκαρφάλωνε στην κορφή των επάλξεων και ετοιμαζότανε να αλλάξει την νίκη. Τα μπύλες, 7 στρατηγοί του σκοτωμένοι, άφησαν στο Δία τρόπαιο της νίκης μας και σολόχαλικες αρματοσιές τους. Εκτός από τα δυο τα θλιβερά τα αδέρφια, που στήθηκαν αντιμέτωποι με τις λόγχες τους και αλληλοσκοτωθήκανε και δυο, και ο ένας νίκησε τον άλλον. Όμως τώρα ήρθε η δοξασμένη νίκη στη Θήβα με τα πολλά τάρματα. Κι ας ξεχάσουμε τους πολέμους. Ας τρέξουμε στους ναούς των θεών και ως τη βαθιά τη νύχτα να στήσουμε χορό. Να, με τον Θεόν τη θέληση έρχεται ο καινούριος βασιλιάς της χώρας, ο γιος του Μενικαία ο Κρέων. Αφού συγκλονίσανε την πόλη, μας χάρισαν πάλι την ασφάλεια. Σας κάλεσα τώρα εδώ, ξέροντας πρώτα απ' όλα το σεβασμό σας πάντοτε στο θρόνο του Λάιου και μετά στον Ιδίποδα τον κυβερνούσε την πόλη και τέλος, αφού έσβησε και εκείνος, την ίδια σταθερή πίστη δείξατε και στους δυο του γιους. Τώρα λοιπόν που χάθηκαν και αυτοί, φρικτοί αδελφοκτόνοι, με διπλό θάνατο την ίδια μέρα, σας στενότερο συγγενής, η βασιλική εξουσία του θρόνου την κρατώ εγώ. Την ψυχή μου, τα φρονήματά μου και τις γνώμες μου είναι αδύνατο φυσικά να τα ξέρετε πριν με δείτε ικανό να διοικήσω και να νομοθετήσω. Πιστεύω όμως και το πίστευα πάντα πως είναι κακός βασιλιάς όποιος διοικώντας μια πολιτεία δεν παίρνει πάντα τις δίκαιες αποφάσεις, γιατί ο φόβος τον κάνει να μπουβαίνεται. Ή εκείνος που βάζει τους δικούς του πιο πάνω από την πατρίδα του. Εγώ και μάρτης μου ο Δίας που κοιτάζει από ψηλά τα πάντα, ούτε θα βουβαθώ βλέποντας να έρχεται στην πόλη η συφορά αντί για τη σωτηρία,
ούτε θα θεωρήσω δικό μου έναν εχθρό της πατρίδας. Γιατί ξέρω πως σωτηρία είναι μόνον η πατρίδα. Και άμα βουλιάξει αυτή, τότε ούτε φίλους, ούτε δικούς μας, ούτε τίποτα δεν μπορούμε να έχουμε. Με τέτοιους νόμους θα δώσω μεγαλείο σε αυτή την πόλη. Και τώρα, σύμφωνα με τις αρχές μου ετούτες, έχω να κάνω στους πολίτες διακήρυξη για τα παιδιά του ειδίποδα. Από τους δυο, ο Εντεοκλής, ο άριστος πολεμιστής που έπεσε υπερασπίζοντας την πατρίδα, να ενταφιαστεί με όλες τις τιμές που προσφέρονται στους πιο επιφανείς μας νεκρούς. Όσο για τον αδερφό του όμως, αυτόν, τον Πολυνίκη λέω, που θέλησε γυρνώντας από την γεννητιά να κάψει πέρα ως πέρα τη γη την πατρική και τους θεούς τους πολιούχους, που θέλησε να χύσει αίμα αδερφικό για να πάρει σκλάβους τους δικούς του, αυτόν διατάζω όλους τους πολίτες, ούτε νεκρό να τον τιμήσουν, ούτε κανείς να τον θρηνήσει. Κάταφος να μείνει. Να ειδούμε το κουφάρι τους παραγμένο και καταφαγωμένο από τα σκυλιά και από τα όρια. Αυτός είναι ο νόμος μου. Βασιλιά μου, να πω πως μου κόπηκε η ανάσα από την πολύτερη χάρα και πως είχα φτερά στα ποδάρια που ερχόμουν.
Ψέματα. Αφού στον δρόμο κάθε λίγο και λιγάκι κοντοστεκόμουν να γυρίσω πίσω. Και έλεγα μέσα μου, πας να βρεις τον πελά σου. Στεκόμουν πάλι. Κακομοίρη μου σταματάς. Και αν το μάθει απάλλον ο κρέον, πώς γλιτώνεις. Τι μου τα γύρω φέρνεις και πας να βγάλεις την ευθύνη από πάνω σου. Κάτι πρωτάκουστο φαίνεται πως θα μου πεις. Δύσκολο να πεις τα φοβερά. Λοιπόν, θα μας τα πεις καμιά φορά και να κρεμοτσακιστείς από μπροστά μου. Θα τα πω. Το νεκρό. Κάποιος πριν από λίγη ώρα τον έθαψε και έφυγε. Τον σκέπασε με ξερή σκόνη. Και έκανε και νεκρικές σπονδές. Τι λες? Ποιος άνδρας θηβαίος τόλμησε τέτοιο πράγμα? Δεν ξέρω. Δεν βρήκαμε σημάδι. Ούτε από φτιαριά, ούτε από χτύπημα ξύνας. Το χώμα ήταν σκληρό, άσκαυτο. Ούτε φαινόντουσαν να πέρασαν ρόδες από αμάξι. Και αυτός που το έκανε δεν άφησε ούτε ίχνος. Όταν ο πρωτοσκοπός της μέρας μας φώναξε να μας το δείξει, μας φάνηκε σαν θαύμα ακατόρθωτο. Ο νεκρός δεν φαινότανε καθόλου. Χωρίς να είναι παραχωμένος. Αλλά ήταν σκεπασμένος με ψηλή, ψηλή σκόνη. Ίσα-ίσα να γλιτώσει από τα σκυλιά και από τα τσακάλια. Βασιλιά, όση ώρα το συλλογίζομαι, σκέφτομαι, μην είναι τάχατες κανένα θάμα από τους θεούς. Πάψε! Μη με εξοργίζεις με τέτοια λόγια. Γιατί αν και γέροντας είσαι και ξεμοραμένος, γιατί λες πράγματα που δεν στέκουν. Πως οι θεοί φροντίσανε για τούτο τον νεκρό και τον θάψαν. Γιατί, μήπως τιμώντας τον σαν ευεργέτη, επειδή ήρθε να κάψει τους ναούς και τα αφιερώματά τους και τη γη τους και να καταλύσει τους νόμους. Ή είδες ποτέ στους θεούς να τιμήσουνε και έναν κακούργο? Όχι, δεν είναι αυτό, αλλά κάτι άλλο συμβαίνει. Είναι στην πόλη μερικοί που δεν με χωνεύουν. Και από την πρώτη κιόλα στιγμή σιγομουρμούριζαν κρυφά πίσω από τη ράχη μου κουνώντας το κεφάλι τους, αντί να το σκύψουν κάτω από τη βασιλική μου εξουσία με το σεβασμό που όφυλαν. Είμαι απόλυτα βέβαιος πως αυτοί πληρώσανε τους φύλακες να κάνουν αυτή την πράξη. Γιατί στους ανθρώπους δεν βλάστησε χειρότερη εφεύρεση από το χρήμα. Κι όσο σέβομαι το Δία, ξέρω το καλά και στο λέω με όρκο. Αν δεν μου βρείτε το δράστη της ταφής και δεν μου τον παρουσιάσετε εδώ μπροστά στα μάτια μου, δεν θα πεθάνετε, μα θα σας κρεμάσω πρώτα ζωντανούς. Ώσπου να ομολογήσετε ποιος σας πλήρωσε. Και θα σας μάθω εγώ τι σημαίνουν αυτά τα κέρδη. Λίγοι γλιτώσαν από τους πουλημένους. Μου δίνεις την άδεια να πω κάτι ή να φύγω έτσι? Και που μιλάς με ενοχλεί. Μα αφού είμαι αθώος, εγώ δεν έκανα τίποτα. Πούλησες την ψυχή σου για το χρυσάφι. Αλίμονό μου, φοβερό. Ο βασιλιάς μου ο δίκαιος να μ' αδικεί. Κάνε τώρα τον έξυπνο. Μα θα ειδείς τι αξίζουν άτιμα κέρδη, αν δεν βρεθεί ο ένοχος. Μακάρι να βρεθεί. Μακάρι. Μα είτε τον πιάσουν είτε δεν τον πιάσουν, όπως θα φέρει τύχη. Εμένα, βασιλιά μου, δεν πρόκειται να με ξαναδεί στα μάτια σου. Μεγάλη χάρη σας χρωστάω, αθάνατη θεή, που γλίτωσα χωρίς να το περιμένω. Πολλά είναι τα φοβερά στον κόσμο, μα τίποτα φοβερότερο από τον άνθρωπο. Και θάλασσες φουρτουνιασμένες περνάει με τα καράβια του μέσα από μανιασμένα κύματα, και τη γη ζεβιτάλογα στα λέτρη και τη σκάβει, την καταπονάει.
Και έμαθε να μιλάει, να χτίζει πολιτείες, σπίτια, να γλιτώσει από τη βροχή και από τα χιόνια. Κι όλα τα νίκησε ο πολυτεχνίτης ο άνθρωπος. Μόνο το θάνατο δεν θα μπορέσει να ξεποτέ του. Και με όλη τη σοφία του, που μηχανεύεται τόσες ανέλπιστες τέχνες, σέρνεται πότε στο καλό, μα πότε πάλι στο κακό, όταν δεν σέβεται τους ανθρώπινους νόμους, μα και τους άγραφους νόμους των θεών. Στην κορυφή της πολιτείας είναι ανάξιος να στέκεται εκείνος που γίνεται κακός και άδικος από τη θρασίτητά του και μόνο. Ούτε στο σπίτι μου τον θέλω, ούτε στην πολιτεία μου. Πιστέψω στα μάτια μου. Αυτή δεν είναι η Αντιγόνη. Τι τρέχει δύστυχη κόρη του δυστυχισμένου Ιδίποδα. Τούτη εδώ τα κάνε όλα. Τη τσακώσαμε που τον έφαμε. Σημαίνουν όλα τούτα. Βασιλιά μου, εμείς οι άνθρωποι δεν πρέπει να ορκιζόμαστε για τίποτα. Γιατί στο τέλος βγαίνουμε ψεύτες, παράδειγμα εγώ. Δεν είχα πει να μου κοπούν τα πόδια αν ξαναπατήσω δοχά μου, ύστερα από εκείνες τις φοβέρες που με κοψοχολιάσανε. Μα κι αν το ορκίστηκα, τόσο ανέλπιστη και μεγάλη είναι η χαρά μου, που έρχομαι να σε ξαναβρω. Και σου φέρνω ετούτη την κόρη, που πιάστηκε την ώρα που σκέπαζε με χώμα το νεκρό. Πώς? Απάνω πού θα δε σου λέω το νεκρό. Δεν το χωράει ο νους μου. Άκου πως έγινε. Μόλις γύρισα και βρήκα τους άλλους φύλακες, τρομοκρατημένοι όλοι από τις φοβέρες σου, πιάσαμε πρώτα και σαρώσαμε καλά καλά τη σκόνη που είχαν ρίξει απάνω στο νεκρό και γυμνώσαμε το πτώμα που άρχισε κιόλας να σαπίζει. Ύστερα πήγαμε και κάτσαμε πίσω από τα βράχια, κόντρα στον αέρα που φύσαγε, γιατί δεν μπορούσαμε να σταθούμε από τη βαριά δυσοδεία. Ήτανε τόσο αφόρητη δουλειά η φρούρηση του νεκρού, που ο καθένας μας βλαστημούσε τον άλλον άσχημα για να έχει τα μάτια του τέσσερα. Έτσι πέρασε η ώρα. Ανέβηκε ο ήλιος και έγινε ντάλα μεσημέρι και άρχισε να καίει φωτιά και λάβρα. Και τότε ξαφνικά σηκώνεται από το χώμα ένα σύφουνας σ' όλη την πεδιάδα. Σωστή θεομηνία που λέγε να ξεριζώσει τα δέντρα του κάμπου και ολόκληρος ο ουρανός γέμισε σκόνη. Λύσαμε τα μάτια μας ώσπου να περάσει, μα το κακό κράτησε πολλή ώρα.
όταν άρχισε να ξεδιαλύνει, βλέπουμε τούτη την κόρη να ξεφωνίζει σπαρακτικά, σαν την γλώσσα που της κλέψανε τα πουλιά της μέσα από τη φωνιά. Έτσι κι αυτή, μόλις είδε τον νεκρό ξεγυμνωμένο, έπηξε τις τρικλιές και τους θρήνους και καταριότανε αυτούς που το κάνανε. Και αμέσως αρχινάει με τα χέρια της να σκεπάζει το πτώμα με ξερή σκόνη και να το ραντίζει με τριπλές σπονδές από ένα όμορφο χάλκινο λαγίνι. Μόλις τη βλέπουμε λοιπόν, ορμάμε απάνω της όλοι μαζί. Μα εκείνη ούτε φοβήθηκε που την πιάσαμε, ούτε μας αρνήθηκε, ως και την προηγούμενη φορά αυτή είχε κάνει την ταφή. Εγώ χάρηκα βέβαια που τ' άκουσα. Μα πώς να το πω, λυπήθηκα κιόλας. Γιατί όσο κι αν είναι ευχάριστο να γλιτώσω από κάθε βαριά κατηγόρια, άλλο τόσο είναι λυπητερό πράγμα να σέρνω στη συφορά ένα αγαπημένο μας πρόσωπο. Πάντως, μπροστά στη δική μου σωτηρία, δεν μετράει τίποτα. Και τώρα εσύ. Εσένα μιλάω που μου χαμηλώνεις τα μάτια στη γη. Ομολογείς ή αρνείσαι πως έκανες αυτά που λέει. Τα ομολογώ. Και ούτε σκέφτηκα ποτέ μου να τα αρνηθώ. Εσύ πήγαινε όπου σ' αρέσει. Είσαι ελεύθερος από κάθε κατηγορία. Και τώρα απάντησέ μου εσύ. Σύντομα και χωρίς πολλά λόγια. Ήξερες τη διαταγή μου να μην θάψουν τον νεκρό. Το ξέρα. Και μόνο τούτο τόλμησες να παραβείς τους νόμους μου. Δεν με διέταξε ο Δίας. Ούτε οι θεοί του κάτω κόσμου μας όρισαν τέτοιους νόμους. Κι ούτε φαντάστηκα ποτέ πως οι διαταγές σου θα έχουν τέτοια δύναμη, ώστε να μπορείς εσύ, ένας θνητός, να ξεπεράσεις τους άγραφτους και ασάλευτους θεϊκούς νόμους, που δεν είναι ούτε σημερινοί, ούτε χθεσινοί, μα αιώνιοι. Και κανείς μας δεν ξέρει από πότε υπάρχουν. Δεν λυπάμαι που θα πεθάνω. Αν όμως άφηνα ακίδευτο τον αδερφό μου, γι' αυτό ναι, θα λυπόμουν. Σου φαίνομαι άμυαλη, δεν είναι έτσι? Δεν ξέρω όμως ποιος πραγματικά από τους δυο μας είναι ο άμυαλος. Σκληρός ο χαρακτήρας του παιδιού, σαν του πατέρα της. Δεν έμαθε να λυγάει μπροστά στη δυστυχία. Μα την αλήθεια, αυτή θα είναι άντρας και εγώ θα είμαι γυναίκα, αν μπορεί έτσι ατιμόρυτα να ποδοπατάει τη βασιλική μου εξουσία. Κι αν είναι της αδερφής μου παιδί και πιο στενή μου συγγενής, δεν πρόκειται να γλιτώσει τη θανατική ποινή. Ούτε αυτή, ούτε η αδερφή της Ισμήνη. Γιατί και εκείνη το ίδιο την κατηγορώ με τούτην εδώ, πως μαζί προμελετήσανε την ταφή του νεκρού. Φωνάχτε τι έξω κι αυτήν. Μα πιο πολύ συχαίνομαι αυτόν που πιάνεται πάνω στο έγκλημα και προσπαθεί να παραστήσει το θύμα με τα μεγάλα λόγια. Σκότωσέ με λοιπόν. Τι άλλο θέλεις παραπάνω? Τίποτε άλλο δεν θέλω. Μου φτάνει αυτό. Τότε μην αργείς. Όσο για τους νόμους, ούτε τους παραδέχομαι, ούτε εύχομαι να υπάρξει άνθρωπος που να τους παραδεχτεί. Γιατί ποια μεγαλύτερη τιμή μπορούσα να είχα παρά να κηδέψω τον αδερφό μου? Όλοι ετούτοι είναι με το μέρος μου. Και θα στο λέγανε καθαρά αν δεν τους έδινε τη γλώσσα ο φόβος. Αλλά μόνο οι βασιλιάδες έχουν το προνόμιο να κάνουν και να λένε ό,τι τους αρέσει. Μονάχη σου μέσα σ' ολάκερη θύβα πιστεύεις πως έχεις δίκιο? Το πιστεύουν και τούτοι, αλλά μπροστά σου σωπαίνουν. Ντροπή σου! Γιατί ετούτοι βέβαια δεν συμφωνάνε μαζί σου. Δεν πέθανε κανένας δούλος. Μα ο αδερφός μου. Πολεμώντας την πατρίδα του. Ενώ άλλος πέθανε υπερασπίζοντάς την. Στον Άδη οι νεκροί έχουν όλοι τους ίδιους νόμους. Μα όχι και την ίδια κρίση ο καλός από τον κακό. Ποιος ξέρει αν αυτά έχουν πέρασει εκεί κάτω. Δεν γίνεται φίλος ο εχθρός, μήτε στον κάτω κόσμο, ούτε και αγαπημένος.
Εγώ δεν γεννήθηκα για να μισώ. Κι εγώ ήμουνα μαζί της, αν το ομολογεί και εκείνη. Και δέχομαι την ίδια ευθύνη. Η δικαιοσύνη των θεών δεν θα σε αφήσει να πεις τέτοιο ψέμα. Γιατί ούτε εσύ το θέλησες, ούτε εγώ σε πήρα μαζί μου. Θα είμαι περήφανη να μοιραστώ τη συμφορά σου. Και να πάθω ό,τι είναι να πάθεις κι εσύ. Ποιος έκανε την ταφή, το ξέρουν εκείνοι που βρίσκονται στον άλλο κόσμο. Και αυτήν που τους αγαπάει μόνο με τα λόγια, εγώ δεν θέλω ούτε να την ξέρω. Αδελφούλα μου, μη μου αρνιέσαι την τιμή να πεθάνω μαζί σου. Κι έτσι να εξηλαιωθώ κι εγώ απέναντι στον νεκρό αδερφό μου. Εκείνα που δεν άγγιξες, μην τα θέλεις δικά σου. Κι ούτε υπάρχει λόγος να χαθείς κι εσύ μαζί μου. Φτάνει ο δικός μου θάνατος. Άμα μου λείψεις εσύ, τι θέλω πια τη ζωή. Ρώτα τον Γκρέοντα. Εσύ που τον λογαριάζεις. Από τις δυο αδερφάδες η μια τρελάθηκε τώρα. Μα η άλλη φαίνεται πως είναι τρελή από τον καιρό που γεννήθηκε. Το μυαλό σου ανέβει, Βασιλιά, όταν σε βρει το κακό. Και το δικό σου σάλεψε από τη στιγμή που σκέφτηκες να γίνει συνένοχη με τους κακούς. Μα πες μου, για ποιο λόγο θα ζήσω εγώ χωρίς ετούτην εδώ. Μη λες ετούτην εδώ. Γιατί ετούτη δεν υπάρχει πια. Μα θα σκοτώσεις την αρμονιαστιά του γιού σου. Αυτός θα βρει άλλο χωράφι για να σπείρει. Μα στα αλήθεια, θα στερήσεις από το σπλάχνο σου την αγαπημένη του. Ήταν γραφτό αυτό το γάμο να το σταματήσει ο Άδης. Πάρτε τη σχόρια την καθεμιά και φυλακίστε τη. Γιατί αυτοί που κάνουν το γενναίο δεν τα έχουν σε τίποτα να φύγουν. Μόλις δουν να κοντοζυγώνει ο θάνατος. Ευτυχισμένοι όσοι δεν δοκιμάσανε συμφορές στο βίο. Γιατί όταν η θεϊκή κατάρα πέσει σε ένα σπιτικό, οι συμφορές σέρνονται από γενιά σε γενιά. Όπως τα γριεμένα από το βοριά τα κύματα κυλάνε τη μαύρη λάσπη από το θολωμένο βυθό της θάλασσας, ως τις ακρογιαλιές που βογκούν και στενάζουν ανεμοδαρμένοι. Από τα παλιά τα χρόνια βλέπω τις συμφορές στο σπιτικό των Λαβδακιδών να πέφτουν επάνω σε καινούργιες συμφορές. Κι μια γενιά δεν γλιτώνει την άλλη. Μα κάποιος Θεός την κρεμίζει πάντα χωρίς να υπάρχει λυτρωμός. Έτσι και τώρα. Μόλις έλαμψε κάποια ελπίδα με αυτό το γάμο για το στερνό βλαστάρι του Ιδίποδα, να το πάλι του Θεού το δίκοπο μαχαίρι. Απερίσκεπτη γλώσσα από τη μια μεριά και εκδικητικός θυμός από την άλλη. Η ελπίδα πάει, κόπηκε για πάντα. Ω Δία, ποιος ανόητος θνητός φαντάστηκε πως θα μπορούσε να νικήσει τη δύναμή σου, που είναι αθάνατη μέσα στο ακούραστο κύλισμα των αιώνων. Κι αγέραστος εσύ μπροστά στο χρόνο, είσαι ο κυρίαρχος ο βασιλιάς πάνω στην έγλη την αστραφτερή του Ολύμπου. Ένας είναι ο νόμος, και τώρα και πριν και πάντα. Πως ο άνθρωπος δεν μπορεί να κάνει ούτε βήμα στη ζωή του χωρίς να σκοντάψει στη δυστυχία. Είτε πραγματοποιηθούν οι αβέβαιες ελπίδες μας, είτε μείνουν απατηλά και κούφια όνειρα, κανείς μας δεν είναι σε θέση να ξέρει από πριν που βαδίζει, αν δεν πατήσει σαν τυφλός το πόδι του πάνω στη φωτιά και καεί. Αλλά να και ο αίμονας, το στερνοπέδι σου. Παιδί μου,
Μήπως έμαθες την οριστική μου απόφαση για τη μνηστή σου και άρχισε να τα βάλεις με τον πατέρα σου? Ή εγώ θα είμαι πάντα φίλος σου, ό,τι και να αποφασίζω για σένα. Πατέρα, είμαι γιος σου. Και εσύ με κυβερνάς με τις ορθές σου συμβουλές, που πάντοτε θα τις ακολουθώ. Ακόμα και το γάμο μου ποτέ δεν θα τον βάλω πιο πάνω από σένα. Αν και σε αυτή σου την απόφαση έχεις δίκιο. Μη χάνεις τώρα, γέ μου, τα μυαλά σου για την ειδονή μιας γυναίκας. Γιατί ξέρετε πως θα καταντήσει ένα κρύο αγκάλιασμα η γυναίκα αυτή, που θα είναι μια κακή σύντροφος μέσα στο σπιτικό σου. Αφού μόνον αυτή μέσα σε ολόκληρη πόλη τόλμησε να παρακούσει τις προσταγές μου, δεν θα βγω τώρα ψεύτης μπροστά σε όλους τους πολίτες. Θα τη σκοτώσω. Όποιος δεν μπορεί να διοικήσει το σπίτι του, δεν είναι σε θέση να κυβερνήσει μια πολιτεία. Σε αυτόν που η πολιτεία τον έστησε στη βασιλική εξουσία, οφείλουμε τυφλή υπακοή. Είτε δίκιο έχει, είτε άδικο. Έναν άνθρωπο πειθαρχημένο, γέ μου, θα τον θεωρούσα άξιο και να κυβερνήσει μια μέρα. Γιατί από την αναρχία χειρότερο κακό δεν υπάρχει. Γι' αυτό, παιδί μου, πρέπει να πειθαρχούμε στους νόμους και να μην αφήσουμε να μας νικήσει ποτέ μια γυναίκα. Κάλλιο να μας ρίξει από το θρόνο ένας άντρας αν είναι ανάγκη, παρά να μας πούν και από γυναίκες πιο αδύνατους. Αν δεν με γελούνε τα γερατιά μου, θα ρω πως έχεις δίκιο σε αυτά που λες. Πατέρα μου, οι θεοί χαρίσανε στον άνθρωπο το λογικό, το πιο πολύτιμο δώρο που μπορούσε να αποκτήσει. Πως έχεις άδικο σε αυτά που λες, ούτε τολμώ να το πω, ούτε είμαι σε θέση να το ξέρω. Μπορεί όμως κι άλλοι άνθρωποι να έχουν μια σωστή γνώμη. Κι όσα λένε για σένα ή όσα έχουν να σου κατηγορήσουν, αυτά τουλάχιστον τα ξέρω. Γιατί μπροστά σου οι πολίτες από φόβο δεν κουβεντιάζουν πράγματα που εσένα δεν θα σ' άρεσαν να ακούσεις. Εγώ όμως ο ίδιος τα άκουσα με τα ίδια μου τα αυτιά, πόσο την κλαίει την κόρη αυτή ολόκληρη η πόλη. Γιατί δεν άφησε τον αδερφό της, νεκρό του πολέμου άταφο, να σπαράξουν τις άρκες του τα γρίμια και τα όρνια. Χρυσές τιμές δεν αξίζει αυτή η κοπέλα. Ένα τέτοιο μαύρο παράπονο απλώνεται κρυφά στην πόλη εναντίον σου. Θέλω να βασιλεύεις ευτυχισμένος, πατέρα. Τι μεγαλύτερη χαρά υπάρχει για ένα παιδί από την ευτυχία του πατέρα του? Ή για ένα πατέρα από την ευτυχία του παιδιού του? Μην κρατάς λοιπόν μέσα σου μια γνώμη, πως μόνο ό,τι λες εσύ είναι σωστό και τίποτα άλλο. Γιατί και σοφός να είναι κανείς, δεν είναι ντροπή του να μαθαίνει κι άλλα και να μην παρατεντώνει το τόξο του. Κοίταξε τις ακροποταμιές. Όσα δέντρα λυγίζουν γλιτώνουν τα κλονάρια τους. Μα εκείνα που αντιστέκονται στο ρέμα χάνονται από τη ρίζα τους. Και ο καραβοκύρης που δεν λέει να λασκάρει τα πανιά του στον άνεμο, αναποδογυρίζει το καράβι του. Άλλαξε λοιπόν την απόφασή σου και δώσε τόπο της οργής. Δεν θα χάνες τίποτα, βασιλιά μου, να τον ακούσεις αν λέει κάτι τι σωστό. Και εσύ πάλι το ίδιο. Γιατί καλά μιλήσατε κι οι δυο. Στην ηλικία μας τώρα θα διδαχτούμε τη βρόνηση από ένα αμούστακο παιδί. Άκουσε μόνο ότι είναι δίκαιο. Και αυτή δεν έχει το άδικο που πάτησε τον νόμο μου. Δεν το παραδέχεται ολόκληρος ο λαός της Θήβας. Το λαός θα με μάθει τι πρέπει να διατάζω. Δεν υπάρχει χώρα που να είναι ενός ανθρώπου. Ώστε η χώρα δεν είναι του βασιλιά. Χωρέα θα κυβερνούσε στο Τεμόνος, μια έρημη γη. Τούτος εδώ είναι σύμμαχος της γυναίκας. Αν είσαι εσύ γυναίκα. Γιατί μόνο για σένα είναι φροντίζω. Αχρίε! Τολμάς να αντιδικείς με τον πατέρα σου. Ναι, γιατί ποδοπατάς στους νόμους των θεών. Κάθαρμα και δούλε μιας γυναίκας. Όλο να μιλάς θες και από ό,τι λένε οι άλλοι τίποτα δεν ακούς. Αυτή πάντως ζωντανή δεν την παίρνεις. Βγάλ' το μυαλό σου. Πεθάνει λοιπόν, θά μου. Αυτό μην το φαντάζεσαι ποτέ. Γιατί ούτε στο πλάι μου θα τη σκοτώσεις, ούτε μένα θα με ξαναδείς στα μάτια σου. Και ξέσπασε σε φίλους που εγκρίνουν την τρέλα σου. Ακράτητος από την οργή έφυγε ο νέος βασιλιά. Και το θολωμένο μυαλό είναι επικίνδυνο σε αυτή την ηλικία. Να γκρέμος ακιστεί. Κι ας κάνει κι ας σκεφτεί ότι δεν βάζει ο νους του ανθρώπου. Μα αυτές τις δυο δεν πρόκειται να τις γλιτώσει από το θάνατο. Και τις δυο λοιπόν έχεις απόφαση να τις σκοτώσεις? Τουλάχιστον όχι εκείνη που δεν άγγιξε το νεκρό. Σ' αυτό καλά λες.
Και για την άλλη, τι είδους θάνατο θα διατάξεις? Θα την οδηγήσω σε μια ερημινιά απάτητη από τους ανθρώπους και θα την κλείσω ζωντανή σε μια σπηλιά μέσα στους βράχους μόνο με λίγο νερό και λίγο ψωμί για να μην πέσει το κρίμα της πάνω στην πόλη. Και εκεί ας γλιτώσει από το θάνατο, οικετεύοντας να τη σώσει ο μόνος Θεός που πιστεύει. Ο Άδης. Δε σε νίκησε. Έρωτα που όλα είναι δικά σου, που νυχτοπερπατάς των κοριτσιών τα τρυφερά τα μάγουλα και πάνω από τις θάλασσες και τις στεριές πλανιές, κανένας δε σου ξέφυγε, ούτε Θεός ούτε άνθρωπο, κι όποιον κρατάς τον ξετρελαίνει. Εσύ αλλάζεις τα μυαλά των λογικών για το χαμό τους. Και εσύ τον πόλεμο άναψες αυτόν ανάμεσα σε γιο και σε πατέρα. Μα νικητής, πατώντας πάνω από όλους τους μεγάλους νόμους σύνολο φάνερος, ο πόθος για τα μάτια της πανόριας κόρης, που παιχνιδίζεις μέσα τους εσύ, ακατανίκητος Θεός, έρωτα, γιε της Αφροδίτης. Κοιτάξτε με, εσείς που γεννηθήκατε στα πατρικά μου χώματα. Να περπατάω για τελευταία φορά και να βλέπω το φως του ήλιου. Που δεν θα το ξαναδώ. Δοξασμένη όμως και τιμημένη φεύγεις για να πας τους νεκρούς. Γιατί εσένα, κόρη μου, ούτε αρρώστια, ούτε σπαθή σε σκότωσε. Αλλά μονάχη σου, μέσα σε όλους τους θνητούς, με τη θέλησή σου κατεβαίνεις τώρα στο ράδι. Αφίλητη κι ανύπαντρη βαδίζω τον ίστατο δρόμο. Δεν θα ξαναδώ ευτυχιά ήλιου πρόσωπο. Κι ένας δικός μου δεν υπάρχει κοντά μου να χύσει ένα δάκρυ. Και να στενάξει για τη μοίρα μου. Τα μυρολόγια και οι θρήνοι αν ωφελούσαν τους μερθάνατους δεν θα πάβαν ποτέ. Πάρτε τη γρήγορα!
Κλείστε τη στον πέτρινο τάφο της όπως διέταξα και παρατάτε τη έρημη και μοναχή. Και αν θέλει ας πεθάνει, αν θέλει ας ζήσει κλεισμένη εκεί μέσα. Έτσι ούτε εμείς θα έχουμε το κρίμα της, μα ούτε εκείνη θα ξανάρθει ποτέ στον απάνω κόσμο. Νηφικό κρεβάτι, παντοτινή μου υπόγεια κατοικία. Σημώνει η ώρα που θα συναντήσω τους δικούς μου στο βασίλειο των νεκρών. Εκεί που η Περσεφόνη τόσους και τόσους δέχτηκε από τη γενιά μου. Στέρνη τώρα φτάνω κι εγώ με τέτοιο φοβερό τρόπο. Πριν ζήσω τα χρόνια που θα έπρεπε. Μα αν φτάσω, ελπίζω να είμαι ευπρόσδεκτη κοντά σου, πατέρα μου. Και σε σένα, μητέρα μου. Και σε σένα, πολύ αγαπημένα μου αδελφέ. Γιατί με κρούσα, εγώ σας έλουσα και σας στόλισα με τα χέρια μου. Και έρανα τους τάφους σας με σπονδές. Μα να πως πληρώνουμε τώρα, Πολυνίκη, που φρόντισα το σώμα σου. Έρμη και σκότεινη την άμυρη με θάβουνε ζωντανή. Ποιο νόμο των θεών πάτησα και γιατί πρέπει πια η δυστυχισμένη να ελπίζω στους θεούς. Ποιο να φωνάξω να με βοηθήσει αφού με την ευσέβειά μου δεν κέρδισα τίποτα παραπάνω παρά να με τιμωρούνε τώρα σαν τον πιο ασεβή. Α, όχι. Αν στους θεούς φαίνεται δίκαιη η τιμωρία μου, μετανιώνω για ό,τι έκανα σαν αμαρτωλή. Αν όμως οι αμαρτωλοί είναι αυτοί που με τιμωρούνε, ας μην πάθουν περισσότερα κακά από όσα κάνουν τώρα σε μένα, με τόση αδικία. Ακόμα η ίδια είναι ζάλιδα αρνεί την ψυχή της. Μα γι' αυτό θα κλάψουν και τούτοι εδώ για την αργοπορία τους. Αλίμονο. Τα λόγια αυτά με φέρνουν γρηγορότερα στο θάνατο. Άρχοντες των θυμών, κοιτάξτε τη βασιλοπούλα σας, την τελευταία που σας απόμεινα. Τι παθαίνω κι από ποιους, γιατί σεβάστηκα τους νόμους των θεών. Έτσι ήτανε γραφτό και στη Δανάη, να στερηθεί του ήλιου το φως, μέσα σε μια φυλακή από χάλκινου στίχου. Κι υποτάχτηκε στο ζυγό της, θα μένει ζωντανή, θα μένει ζωντανή. Σ' ένα κελί που ήτανε σαν τάφο, που ήτανε σαν τάφο, που ήτανε σαν τάφο. Κι ήτανε κόρη μου κι αυτή η βασιλοπούλα, κι αυτή η βασιλοπούλα, κι αυτή η βασιλοπούλα. Thank you.
βασιλιά της Θήβας. Μαζί ερχόμαστε οι δυο, βλέποντας με του ενού τα μάτια. Γιατί μόνο με οδηγό μπορεί να πορπατήσει ο τυφλός. Τι καινούργιο έρχεσαι να μας πεις, γέροντα Τηρεσία? Εγώ θα συμβουλέψω και εσύ άκουσε το μάντι. Μέχρι σήμερα το ξέρεις, δεν διαφώνησα με τη γνώμη σου. Γι' αυτό και τούτη την πολιτεία την κυβέρνησε σωστά. Τώρα όμως μάθε πως στέκεσαι πάνω στην κόψη ενού ξηραφιού. Τι θες να πεις? Τα λόγια σου τα τρέμω. Θα καταλάβεις άμα ακούσεις της τέχνης μου τα σημάδια. Είχα καθίσει στον αρχαίο μαντικό θρόνο ιονοσκοπώντας το πέταγμα κάθε πουλιού. Σάφουν, ακούω ένα παράξενο λάλημα απόρνια που κράζανε μάσκι μιλήσα. Έτσι που δεν τα καταλάβω. Ένιωσα μόνο ότι αλληλοσπαραζόντουσαν με τα αρπακτικά τους νύχια, γιατί το φτερουγισμά τους ήταν σημαδιακό. Φοβήθηκα τότες και ευθύς ανάβω όλους τους βωμούς να δοκιμάσω πυρομαντία. Δεν έλαμπε πάνω από τα σφαχτά. Κι όπως μου λέγε το παιδί, η θυσία πήγαινε χαμένη, χωρίς να δίνει κανένα σημάδι. Γιατί ετούτος βλέπει για μένα, όπως εγώ βλέπω για τους άλλους. Από το κεφάλι σου θα παθαίνει όλα αυτά η πόλη μας. Οι σκάρες των βωμών είναι μολυσμένες από τα όρνια και τα σκυλιά που σπαράξανε τον άμυρο σκοτωμένο γιο του Ιδίποδα. Κι οι θεοί δεν δέχονται πια τις προσευχές μας, ούτε τη φωτιά από τις θυσίες μας. Υποχώρησε τώρα μπροστά σε ένα νεκρό και πάψε να χτυπάς πτώματα. Δεν είναι γενναίο να ξανασκοτώνεις έναν πεθαμένο. Γέροντα, όλοι σας βλέπω σαν τοξότες με βάλατε για στόχο και η μαντική δεν πάει πίσω. Από καιρό το ξέρω, με πούλησαν οι δικοί μου για να με ξεφορτωθούν. Πλουτίστε λοιπόν, κερδίστε αν θέλετε όλο το σαρδικό ήλεκτρο κι όλο το ειδικό χρυσάφι. Μα εκείνον εκεί δεν τον θάβεται σε τάφο, γιατί το ξέρω καλά πως δεν υπάρχει άνθρωπος που να μπορεί να μολύνει τους θεούς. Μα και οι πιο πονηροί από τους θνητούς γεροτηρεσία πέφτουν πολύ άσχημα όταν τα εσχράτα κρύβουν με ωραία λόγια μόνο και μόνο για το κέρδος. Ναι, γιατί όλοι οι μάντιδες στόχεται να αγαπάτε το χρήμα. Κι όλοι οι τύρανοι να αγαπάτε τα εσχρά όφελη. Άραγε το θυμάσαι πως μιλάς στο βασιλιά σου. Και βέβαια, αφού χάρη σε μένα έχει σώσει αυτή την πόλη. Ξέρετε πως δεν με ξεγεράς. Τότε λοιπόν μάθε πως ο ήλιος δεν θα κάνει ακόμα πολλούς κύκλους που με ένα νεκρό από τα παιδιά σου θα πληρώσει σαν τάλαγμα τους δυο νεκρούς. Τον ένα απ' τους ζωντανούς τον στέλνει στον κάτου κόσμο, κλείνοντας άτιμα μια ψυχή στον τάφο. Και τον άλλο, που νεκρό, τον κρατάς ακόμα στον απάνου κόσμο, άταφο κι ανώσιο, στερώντας τον από τους θεούς του Άδη. Τέτοια βέλη είχα να σου λήξω.
σαν τοξότη στο θυμό μου, γιατί πολύ με ράθησε. Και μάθε πως δε θα ξεφύγεις το καψίμα τους. Ως παιδί, τράβα με τώρα στο σπίτι. Ας μάθει να έχει γλώσσα πιο ήρεμη και κρίση πιο γνωστική από αυτή που έχει τώρα. Έφυγε ο Μάντης βασιλιά προφητεύοντας συφορές. Και καλά το ξέρουμε όλοι μας. Από τον καιρό που τούτα τα άσπρα μου μαλλιά ήτανε μαύρα ακόμα, ψέμα ποτέ ως τα τώρα δεν προφήτεψε στην πολιτεία. Τι πρέπει να κάνω? Λέγε και θα σ' ακούσω. Πήγαινε και ελευθέρωσε το κορίτσι από την υπόγεια φυλακή και χτίσε ένα τάφο για τον ξέσκεπο νεκρό. Αλίμονό μου, με τη βία αλλάζω γνώμημα θα το κάνω. Μιας και είναι ανάγκη, δεν πρέπει να το πολεμήσω άλλο. Τράξε λοιπόν ο ίδιος, μην τα αναθέτεις άλλους. Εμπρός οπλοφόροι, πάμε. Μιας και άλλαξα γνώμη, εγώ που τη φυλάκισα ο ίδιος πρέπει να την ελευθερώσω. Γιατί στο βίο μας φοβάμαι πως το πιο σωστό είναι να σεβόμαστε τους νόμους των Θεών. Με τα πολλά ονόματα, χαρά της Σεμέλης και του αστραπόβροντου Δία που σε γεννήσανε. Βάκχε, που αυτή την πόλη πιο πολύ από όλες αγαπάς, μαζί με την κεραυνωμένη σου μητέρα, έλα. Τώρα που η θύβα μας αρρώστια έπεσε βαριά, έλα από τον Παρνασσό ή από τον Εύρυπο να φέρεις τον καθαρμό. Κανένα δεν μακαρίζω πια και κανένα δεν λυπάμαι όσο είναι ακόμα ζωντανός. Ο Κράνοντας ήταν για μένα ο πιο ζηλευτός άνθρωπος ως τα τώρα. Πήρε στα χέρια του θρόνο και στέμα και ευτυχισμένος βασίλευε κοντά στα ευγενικά παιδιά του. Μα τώρα όλα χαθήκανε. Τι είναι πάλι αυτές οι συμφορές που έρχεσαι να μας φέρεις για τους βασιλιάδες μας? Πεθάνανε και οι ζωντανοί τους σκοτώσαν. Ποιος σκότωσε? Και ποιος σκοτώθηκε, μίλα! Ο Αίμονας σκοτώθηκε! Στο αίμα κυλιέται κι όχι από ξένο χέρι. Μάντι,
Πόσο αληθινά βγαίνουνε τα λόγια σου. Τ' άκουσα, πολίτες, τα λόγια σας, καθώς πήγαινα να προσευχηθώ στη θεά Παλάδα. Ανοίγοντας την πόρτα, πήρε τ' αυτί μου το κακό που είπατε πως βρήκε το σπιτικό μου. Μ' ό,τι και να είναι αυτό που γίνηκε, ξαναπέστε το από την αρχή να τ' ακούσω. Γιατί αλίμονο, από συμφορές είμαι πια μαθημένη. Εγώ, αγαπημένη μου βασίλισσα, που τα είδα με τα μάτια μου, θα στα πω και δεν θα σου κρύψω τίποτα από την αλήθεια. Τι ωφελεί να σου πούμε ψευτιές για παρηγόρια, αφού θα τα μάθεις αργότερα οπωσδήποτε. Καλύτερη η αλήθεια πάντα. Εγώ είχα ακολουθήσει σαν οδηγός τον άντρα σου, για να του δείξω στην πεδιάδα το ύψωμα που κοιτότανε ακόμα το κορμί του Πολυνίκη, σπαραγμένο αλίπητα από τα τσακάλια. Αφού κάναμε πρώτα δέηση στη θέα Εκάτη και στον Πλούτονα να τους εξευμενήσουμε και να μαλακώσουν την οργή τους, λούσαμε μαρώματα και σπονδές στο λείψανο και το κάψαμε σε χλωρά κλαδιά ελιάς. Ύστερα ξεκινήσαμε για την πέτρινη φυλακή που μέσα ήταν κλεισμένη η νυφούλα του Άδη. Μα κάποιος ακούει από μακριά ένα σπαραχτικό μυρολόι. Η φωνή ερχόταν από εκεί μέσα. Τρέχει αμέσως και το λέει στον Γκρέοντα. Και ο βασιλιάς μας ζυγώνει πιο κοντά. Ακούει και εκείνος τα βογγητά και τα μπερδεμένα λόγια και ξεσπάει σε θρήνους και στεναγμούς. Όλη στοιχεία μου. Σαν να μαντεύω. Τούτος είναι ο χειρότερος δρόμος της ζωής μου. Του γιού μου ακούω τη φωνή. Μα τρέξτε, πιστοί μου, γρήγορα πιο κοντά στον τάφο και κοιτάξτε από εκείνη την πέτρινη πόρτα που τη βλέπω ανοιγμένη. Ο αίμονας είναι αυτός που βογκάει. Ή απ' τους θεούς γελιέμαι. Στο άμυρο βασιλιά μας τις προσταγές τρέχουμε και στο βάθος αντικρίζουμε εκείνην κρεμασμένη από το λαιμό, με θηλιά καμωμένη από το πέπλο της. Εκείνος την είχε αγκαλιάσει από τη μέση, με σκυμμένο το κεφάλι απάνω της, θρηνώντας την νεκρή του αγάπη, το χαμένο του γάμο και τα έργα του πατέρα του. Μόλις τον βλέπει, προχωράει κοντά του και τον καλεί σπαραχτικά. Κακόμοιρο παιδί, τι έβαλες στο μυαλό σου, από τι μεγάλη συφορά τρελάθηκες. Έλα έξω, γέ μου, σε οικετεύω. Σε θερμό παρακαλώ. Μα το παιδί τον ατένισε ένα άγριο βλέμμα και δίχως να απαντήσει το φτύνει κατά πρόσωπο και τραβάει από το φυκάρι το δίκοπο σπαθί. Μα δεν τον πέτυχε και ο πατέρας σόρμησε γρήγορα έξω να γλιτώσει. Τότε ο Δύσμυρος μίσησε τον εαυτό του και όπως ήτανε βάζει όλη του τη δύναμη και πήγε στα πλευρά του ως τη μέση του σπαθί.
Μα πριν χάσει ακόμα τις αισθήσεις του, αγκάλιασε με τρεμάμενα χέρια την κόρη και έβαψε με το αίμα του το λευκό πρόσωπό της. Νεκρός τώρα πάνω στην νεκρή κοίται το δυστυχισμένος, γιορτάζοντας τους γάμους του στον Άδη. Τι να πεις πάλι γι' αυτό. Η Βασίλισσα έφυγε χωρίς να πει ένα λόγο. Είτε καλό είτε κακό. Κι εγώ απορώ. Μα θα ρω πως αφού άκουσε τη συμφορά του παιδιού της, δεν θέλησε η Βασίλισσα να βάλει μέσα στον δρόμο τις φωνές και πάει να θρυνήσει το πένθος του σπιτιού της κλεισμένη στο παλάτι. Δεν ξέρω. Μα θα ρω πως η μεγάλη σιωπή είναι χειρότερη από τα πολλά τα μάτια ξεφωνητά. Τότε να μπούμε στο παλάτι. Να δούμε τι κρύβεται πίσω από αυτή τη βούβα μάρα της τρομαγμένης της καρδιάς. Λάθη του κεφαλιού μου του άμυαλου, πεισματικά και θανατικά. Πονιά και σκοτωμένο, κοιτάξτε, από την ίδια τη γενιά. Αχ, τυφλωμένη μου απόφαση, δύστυχο παιδάκι μου, μέσα στα νιάτα σου μου πέθανες. Μου σβήσες απ' τη δική μου την τρέλα, όχι από τη δική σου. Αλίμονο, πολύ αργά θα ροβλέπεις το δίκιο. Αλίμονο, τώρα το βλέπω μέσα στη δυστυχία μου. Μα κατά κέφαλα σίγουρα κάποιος θεός με χτύπησε τότε και με έριξε στο στραβό δρόμο για να γκρεμίσω μονάχος μου δύστυχος την ευτυχία μου και να την ποδοπατήσω. Αλίμονο, στα ανθρώπινα τα έργα μας, τα ψεύτικα. Βασιλιά μου, φαίνεται πως δεν φτάνει ετούτη η φορά που κρατάς μες στα χέρια σου. Μα γρήγορα έχεις να δεις κι άλλη στο σπίτι σου μέσα. Δεύτερο κακό που αντικρίζω ταλέπορος. Τι άλλο, μα τι άλλο με περιμένει. Ακόμα με στα χέρια μου άμυρος κρατάω το γιο μου. Κι άλλο νεκρό αντικρίζω απέναντί μου. Άτυχη μάνα, άτυχο παιδί. Με κοφτερό μαχαίρι μπροστά στο βωμό έδωσε τέλος και σκοτίνιασε το φως των ματιών της, αφού πρώτα θρύνησε το γιο της στον αίμονα και τέλος καταράστηκε σένα κακές συφορές να βρεις που σκότωσες το παιδί της. Τρέμω.
Φοβάμαι. Δεν βρίσκεται κανείς να τραβήξει το δίκοπο σπαθί του και να με χτυπήσει κατάστηδα. Εγώ και η δυστυχία είμαστε πια ένα πράγμα. Γρήγορα, ανθρωποί μου, πάρτε με μακριά από εδώ τον Τυποτένιο. Κάτι είναι κι αυτό. Αν μπορεί και για σένα να γίνει κάτι, να ανασάνεις μέσα στην τόση δυστυχία σου, καλύτερα να μην βλέπεις άλλο μπροστά στα μάτια σου τη συφορά. Ας ερχόταν. Αχ, ας ερχόταν ο θάνατος και θα ήταν η καλύτερη μου, η στερνή μου ημέρα. Ας ερχόταν να μην υπάρχει πια το αύριο για μένα. Τίποτα μη ζητάς. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να ξεφύγουν ποτέ τη συφορά που τους έγραψε η μοίρα. Διώχτε με λοιπόν μακριά από εδώ εμένα τον άχρηστο. Που χωρίς να το θέλω, εγώ σε σκότωσα, παιδί μου. Και σένα, δεν έχω μάτια πια να είδω κανέναν από τους δυο σας. Όλα χάθηκαν μέσα από τα χέρια μου και στο κεφάλι μου απάνω. Έπεσε βαριά μου η μοίρα. Πριν από την ευτυχία, πρώτα είναι η φρόνηση και ο σεβασμός στους νόμους των θεών. Και των φαντασμένων τα μεγάλα λόγια με μεγάλες συφορές πληρώνονται για να διδάξουν τη φρόνηση όταν είναι πια πολύ αργά.